fucking man, motherfucker. Wanna bitch, I'll get your fucking man. Motherfucking man. But if you fucking name more that you can play your fucking man. I tell her. Yeah, yeah. On the way to go. My crazy. My love you. My crazy. Then the bad. Motherfucker make you walk fish the song. See when I'm on the baby, I'm on the song. What you motherfucker man? I'm a fuck gone. Bitch, fuck me, fuck it so I'm a true man. Motherfucker 10, mother rip it, fuck it, I'm a true man. Mother chunky band, show me. Добре. Εδώ. Παιδιά, έχετε δει το Gypsy Rapper? Καλά βρε μαλάκα. Σε βαράει η μάνα σου. Ή μήπως ρε μαλάκα σε βαράει ο πατέρας σου καμιά ψηλή, ανάπηρη. Άστα να πάνε ρε φίλε. Παίρνεις χάπιες, είσαι ανάπηρος. Μαλάκα. Είσαι άκρης. Είσαι άκρης. Ναι ρε φίλε, ναι, μπάζερ μέτερος φίλος ο Λευτέρης, ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Παιδιά, ας μην το κουράζουμε, το παιδί πάει για NBA. Τι NBA, όχι. Τι NBA βρε μαλάκα. Παιδιά, θα σας πω εγώ. Θα βγει πρώτος στα draft του 2015. Και το 16 μη σου πω. Μη σου πω και φέτος. Και το 18. Το 17 αφήστε το. Και στους Ολυμπιακούς αγώνες. Και δεν το ψάχνω. Και στους Ολυμπιακούς αγώνες. Το έβαλε πλάκι. Θα βγάλει και δικό του άθλημα. Καδίωση ανακαλάθη. Flow. Μπες. Production. Subscribe. Like. Comment. Ευχαριστούμε παιδιά. Πολύ.